αντιμετωπίζουν κατά δικήματα κακουργηματικού χαρακτήρα. Παρ' όλα αυτά, οι κάτοικοι εδώ πέρα επιμένουν πως δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αν και η αστυνομία υποστηρίζει από την πλευρά της ότι υπήρξε ταυτοποίηση. Γι' αυτό και προχώρησε στις συγκεκριμένες συλλήψεις. Εδώ το θέμα είναι θέμα απλής λογικής. Ταυτοποίηση σε έναν χώρο όπου έχουν περάσει χιλιάδες άνθρωποι από μια τρίχα που βρέθηκε σε έναν σκούφο, είναι τουλάχιστον αστεία ιστορία για τον κάθε άνθρωπο που σκέφτεται λογικά. Επειδή λοιπόν εμείς τις καταστάσεις τις ξέρουμε και τον τρόπο με τον οποίο ταυτοποιήθηκαν αυτοί οι δύο κακοποιοί, και αυτόν τον ξέρουμε, και επειδή τους κακοποιούς και αυτούς τους ξέρουμε, είμαστε αποφασισμένοι να υποστηρίξουμε και τα παιδιά αυτά που είναι οικογενειάρχες, αγνοί και αθώοι, και τον τόπο μας. Μάλιστα, κύριε Παπαγεωργίου, θέλετε να μας περιγράψετε μέρες λίγο από την αστυνομία για να παρουσιαστούν και να απολογηθούν, κύριε Παπαγεωργίου? 145 κλήσεις και όλα τα παιδιά πήγανε χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι συγκεκριμένοι δύο έχουν κληθεί 3 ακόμα φορές στην ασφάλεια και φυσικά πήγαν. Δεν θα αρνιόταν να πάνε μια τέταρτη φορά. Η ιστορία της εισβολής και της απαγωγής εχθές ήταν καθαρά μια πράξη του Δένδια για να πει ότι με κάθε τρόπο το χωριό του θα το καθυποτάξει. Την περιοχή θα την καθυποτάξει. Θέλετε να μας περιγράψετε λίγο τι συνέβη εχθές? Γύρω στις 3 η ώρα μετά τα μεσάνυχτα ήρθαν μονάδες ΟΠΚΕ εδώ. Πήγαν στα σπίτια αυτά τα δύο χωρίς κανείς να πάρει είδηση. Σπάσαν, παραβιάσαν τις πόρτες μελωστούς. Όταν η γυναίκα βγήκε έξω με τα παιδιά για να δει τι γίνεται, της βάλαν πιστόλι στον κρόταφο, απαγάγαν τα παιδιά και φύγαν. Αυτή είναι η απλή ιστορία. Πήγαν οι αστυνομικοί τα παιδιά. Τα παιδιά εννοείται τους δύο συλληφθέντες. Τους δύο συλληφθέντες. Τους δύο συλληφθέντες. Ναι, τους άλλους τους κρατήσαν στο σπίτι με απειλή για να μην πάνε να ειδοποιήσουν το χωριό. Μάλιστα. Κύριε Παπαγεωργίου, γιατί ξεσπάσατε στη συνέχεια στο αστυνομικό τμήμα? Το αστυνομικό τμήμα εγκαταλείφθηκε αμέσως μετά από τα γεγονότα, γιατί οι αστυνομικοί δεν είχαν ιδέα ότι θα έρθουν τα όπια. Οι αστυνομικοί της Χαλκιδικής ουσιαστικά δεν υπάρχει σήμερα. Την έχουν διαλύσει η ασφάλεια, η κρατική ασφάλεια. Και είπατε να της δώσετε το τελειωτικό χτύπημα χτες. Ότι είναι ανύπαρκτοι αστυνομικοί και πολύ απλά εγκαταλείψαν το αστυνομικό τμήμα. Μάλιστα. Η πόλη είναι χωρισμένη στα δύο. Γιατί το λέω αυτό? Ακούγαμε χτες. Όχι, φυσικά. Όχι μόνο η Ιερισσός. Ακούγαμε χθες και γι' αυτό σας ρωτάω για να μας πείτε. Αν με ακούτε, κύριε Παπαγεωργίου. Λοιπόν, όχι, φυσικά. Και αυτό το οποίο ακούγαμε χθες είναι ότι υπάρχουν εργαζόμενοι στα μεταλλεία, οι οποίοι ναι μεν θέλουν την ύπαρξη των μεταλλείων, απ' την άλλη δεν μπορούν, λέει, να μπουν μέσα στο χωριό. Το αστείο είναι το εξής, ότι εμείς ποτέ δεν είπαμε όχι στην εργασία των ανθρώπων που δουλεύαν στα μεταλλεία. Είναι όλοι φίλοι μας, αδελφοί μας, συγγενείς μας. Εμείς είπαμε όχι σε αυτή τη θηριώδη επέκταση των μεταλλείων, η οποία θα καταστρέψει απλά την περιοχή μας. Έτσι, όποιος από τους εργαζόμενους σκέφτεται ότι εμείς τους αντιμετωπίζουμε εχθρικά, απλά δεν έχει καταλάβει τι γίνεται ή πολύ περισσότερο εκφράζει τις απόψεις της εταιρείας. Μάλιστα. Κύριε Παπαγεωργίου, σήμερα οι κάτοικοι, εσείς θα προβείτε σε κάποια κινητοποίηση, θα κάνετε κάτι σήμερα? Όλες τις μέρες. Όλες οι μέρες αυτές από εδώ και πέρα είναι μέρες κινητοποίησης για την περιοχή. Και το διευκρινίζω όχι μόνο για την Ιερισσό, για την περιοχή. Όλες οι μέρες θα είναι μέρες κινητοποίησης μέχρι να μπορέσουμε να βρούμε το δίκαιο για τα παιδιά αυτά που έχουν φυλακιστεί τώρα σαν κακούργοι και για να καταλάβουν ότι ο αγώνας μας δεν έχει τρομοκρατικό χαρακτήρα, αλλά είναι απλά ένας αγώνας επιβίωσης και διατήρησης του τόπου μας. Σήμερα και αύριο πάντως να ξέρετε πως οι κινητοποίησεις θα είναι στη Θεσσαλονίκη το απόγευμα και την Παρασκευή το βράδυ στις 9 θα υπάρξει καθιστική διαμαρτυρία έξω από το αστυνομικό μέγαρο. Δεν είναι, κύριε Παπαγεωργίου? Ναι, ακριβώς έτσι είναι, αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι μόνο στη Θεσσαλονίκη. Εμείς εδώ έχουμε πάρει κλήσεις τώρα για να πάμε στις Σέρρες, στην Καβάλα, στην Κομοτηνή, στο Βόλο. Όλες οι πόλεις της Ελλάδας θα κάνουν εκδηλώσεις και κινητοποιήσεις για αυτή την ιστορία που συμβαίνει σήμερα στην περιοχή μας. Μάλιστα. Ξάνθο, η εικόνα που υπάρχει, η εικόνα που έχεις εσύ, ποια είναι? Επειδή όλες αυτές τις μέρες παρακολουθώ τις εξελίξεις που συμβαίνουν στην περιοχή, πρέπει να σας πω πως, όπως λέγαμε τουλάχιστον και τις προηγούμενες μέρες στα ρεπορτάζ της ΝΕΤ, η κοινή γνώμη φαίνεται να είναι διχασμένη. Σαφέστατα το τελευταίο διάστημα, μετά όσα συνέβησαν ειδικά στην περιοχή της Ιερισσού, οι κάτοικοι είναι ανάστατοι και υπάρχει ένα κλίμα συμπαράστασης, ειδικά μετά το τελευταίο περιστατικό που συνέβη χθες τα ξημερώματα στους δύο συλληφθέντες εδώ από την Ιερισσό.
Όπως έλεγα και νωρίτερα στη σημερινή μας σύνδεση, η Ερισσός πάντως θυμίζει καζάνι που βράζει. Αναμένεται η κινητοποίηση, όπως είπε ο κ. Παπαγεωργίου, να συνεχιστούν τις επόμενες ημέρες. Δεν θα σταματήσουν, τουλάχιστον όπως υποστηρίζουν, δεν υπάρξει κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Θα ήθελα μία προσθήκη να κάνω, μία διόρθωση. Δεν είναι διχασμένη η περιοχή. Η περιοχή όλη έχει δύο κατηγορίες κατοίκων. Οι μεν αυτοί που δουλεύουν στην εταιρεία και οι έχοντες συμφέροντα από την εταιρεία, και από την άλλη μεριά είμαστε όλοι οι υπόλοιποι κάτοικοι. Αυτή είναι η διανομή και η κατανομή των δυνάμεων στην περιοχή. Και ο Γεωργίου Ξάνθος, ευχαριστούμε. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Καλημέρα από την Αθήνα. Να είστε καλά. Ευχή είναι να υπάρχει ηρεμία και ψυχραιμία σε αυτές τις καταστάσεις. Και πάμε να κουβεντιάσουμε με τον εκπρόσωπο τύπου της Ελληνικής Αστυνομίας, τον κύριο Χρήστο Παρθένη, τον οποίο έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή. Να τον καλημερίσουμε. Καλημέρα, κύριε Παρθένη. Καλημέρα σας και καλημέρα στους τηλεθεατές σας. Κύριε εκπρόσωπε, τι ακριβώς έγινε, δηλαδή, η δικιά σας εικόνα? Δώστε μας την εκδοχή της Ελληνικής Αστυνομίας για τα χθεσινοβραδινά εκεί στην Ιερισσό. Η αστυνομία ανέλαβε την εκτέλεση 2 ενταλμάτων σύλληψης, τα οποία είχαν εκδοθεί από τον ανακριτή πλημμυροδικών Χαλκιδικής, αναφορικά με την υπόθεση του εμπρισμού στις εγκαταστάσεις της εταιρείας της Σκουριάς Χαλκιδικής. Και αυτό ακριβώς έπραξε η ελληνική αστυνομία. Εκτέλεσε τα εντάλματα σύλληψης. Διευκρινίστε μας παρακαλώ, κύριε Παρθένη. Τα εντάλματα τα εκτέλεσε η ΟΠΚΕ και όχι, για παράδειγμα, το τοπικό αστυνομικό τμήμα? Γιατί υπήρξε αυτή η επιχειρησιακή διαφορά, αν μου επιτρέπετε? Τα εκτέλεσε η Διεύθυνση Ασφάλειας Θεσσαλονίκης με ειδικές αστυνομικές δυνάμεις οι οποίες ήταν παρόντες. Ναι, γιατί έγινε όμως με αυτόν τον τρόπο? Αυτό ρωτάω. Ορίστε, δεν σας άκουσα. Διεύθυνση Ασφάλειας έχει και η Χαλκιδική. Γιατί έπρεπε να γίνει με τις δυνάμεις της ΟΠΚΕ? Όπως σας είπα, ήταν η Διεύθυνση Ασφάλειας Θεσσαλονίκης και οι ειδικές αστυνομικές δυνάμεις και δικαστική λειτουργή. Η Διεύθυνση Ασφάλειας Θεσσαλονίκης είχε αναλάβει την προκαταρκτική εξέταση αρχικά, ναι, και κρίθηκε σκόπιμο να εκτελέσει τα εντάλματα σύλληψης η Διεύθυνση Ασφάλειας Θεσσαλονίκης. Μάλιστα, κύριε Παρθένη, οι καταγγελίες που υπάρχουν εκεί από τους κατοίκους είναι για βία, είναι για αυταρχισμό, είναι για ντους σε σπίτια με μικρά παιδιά τα οποία έκλαιγαν και. Και ειδικότερα νυχτερινή ώρα που θα μπορούσε, όπως λένε, να γίνει οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, καθώς όλοι οι κάτοικοι έχουν κληθεί και έχουν μεταβεί στους σταθμούς αστυνομικούς για να καταθέσουν. Καταρχήν, εδώ στην περίπτωση αυτή που εξετάζουμε, είχαμε την εκτέλεση ενταλμάτων σύλληψης. Όπως γνωρίζετε. Θα μπορούσαν να μην γίνουν στις 3 η ώρα τα ξημερώματα, θα μπορούσαν να γίνουν στις 3 η ώρα το μεσημέρι. Θα σας πω. Τα εντάλματα σύλληψης, όπως γνωρίζετε, πρέπει να εκτελούνται το ταχύτερο δυνατό. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, τα εντάλματα σύλληψης. Κύριε Παρθένη, αυτό πρέπει να είναι σε όλες τις περιπτώσεις, όχι à la carte. Δεν είναι à la carte, είναι σε όλες τις περιπτώσεις. Το ταχύτερο δυνατό. Και στην περίπτωση αυτή, όπως όλες τις περιπτώσεις στις οποίες ενεργεί η ελληνική αστυνομία, τηρήθηκαν όλες οι νόμιμες διατυπώσεις, όπως ορίζονται από τον Κώδικα Ποινικής Δικονομίας, το Σύνταγμα κτλ. Υπάρχουν τα άρθρα 254, 278, 255, 276 κτλ. Έτσι έγινε και στην περίπτωση αυτή. Όσο αφορά και κατά την εκτέλεσή τους, όπως γνωρίζετε, ήταν παρόντες εκπρόσωποι της δικαστικής αρχής, γιατί είχαμε είσοδο σε οικία. Από εκεί και πέρα, ως προς το επιχειρησιακό σκέλος, ήταν η πλέον ενδεδειγμένη και πρόσφορη ενέργεια αυτή, έτσι ώστε να αποφευχθούν τυχόν χειρότερες καταστάσεις. Ποια ήταν η ενδεδειγμένη ενέργεια, κύριε εκπρόσωπε, για να καταλάβουμε? Το να σπάσουν, όπως καταγγέλουν, το ξαναλέω, οι κάτοικοι της περιοχής και οι θυγόμενοι, το να σπάσουν πόρτες σε σπίτια που ήταν μέσα από μικρά παιδιά. Ακούστε. Καταρχήν, όταν έγινε η είσοδος, μάλλον πριν γίνει η είσοδος, επανελειμμένως ζητήθηκε από τις αστυνομικές αρχές, παρουσία και του εκπροσώπου της δικαστικής αρχής, να επιτραπεί η είσοδος στις οικίες. Όπως προβλέπει ο νόμος σε αυτές τις περιπτώσεις, από τη στιγμή που δεν καθίσταται αυτό εφικτό, αναγκάζεται η αστυνομία να εισέλθει με βίαιο τρόπο προκειμένου να περαιώσει, να επιτευχθεί δηλαδή η εκτέλεση των ενταλμάτων σύλληψης. Εάν έρθουν σπίτια, μπαίνουν δεύτερες σκέψεις, κύριε Παρθένη. Όταν γίνεται τέτοια ώρα, 3 η ώρα μετά τα μεσάνυχτα, και μας λέτε ότι είναι ενδεδειγμένη, προφανώς οι αξιωματικοί της αστυνομίας θεωρούν αυτό που είναι ενδεδειγμένο ότι είναι ενδεδειγμένο, αλλά προφανώς δεν θέλανε οι αστυνομικές δυνάμεις να αντιμετωπίσουν και τους γείτονες ή τους κατοίκους της Ιερισσού. Προφανώς γι' αυτό λέτε ότι ήταν ενδεδειγμένη εκείνη την ώρα. Αντιλαμβάνεστε ότι αν γίνονταν σε κάποιο άλλο χρόνο, θα μπορούσε να είχαμε άλλες χειρότερες καταστάσεις, οι οποίες θα ξέφευγαν από τον έλεγχο. Έγινε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και εκ του αποτελέσματος προκύπτει αυτό, και φυσικά τηρουμένων όλων των νόμιμων διαδικασιών. Παρουσία εκπροσώπων της δικαστικής αρχής, όπως ορίζει ο νόμος, ρητά. Μάλιστα. Κύριε Παρθένη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα. Πάμε γρήγορα στην Ρίτσα Καστάνη για να δούμε τις ειδήσεις από τον υπόλοιπο κόσμο. Ρίτσα. Καλημέρα.